φύγει του Eurobank, θα σου πει έχω βολευτεί με την θα σου πεις και ο Πάπ. Γιατί οι πράκτορες, γιατί οι ρεσταουρές είναι καλά, δεν υπάρχει συστάσεις. Και θα σου πει ο Πάπ. Αυτό δεν το έχω στα χέρια. Σήμερα το πρωί πήγαινα εκεί το πρωί και θα γίνει μήνυση μου, λέει, θα πληρώσω πρόστιμο. Οι σπίτες. Ας μια απέλυση κόσμο φτάσουμε εκεί. Δεν έχει ρηταχή, δεν έχει προπόνια. Τι απέλυση ο κόσμος. Τι θες τη δύναμη, είναι κόσμος που στραβάω χέρια. Τραβάς μωράς, φαγωμάρα. Πού με τραβάς τώρα. Θες τι θα ακούσεις Γιώργο να έχει να φύγω. Τι να γίνει ρε μάνα. Αμέσως στο γραφείο του Πλωτάρχη. Μίλα μωρή. Αν υπερκαλυφθεί κάποιος όπως με νέα σύμβαση, σε δύο κόστο και τα Να τα νιάτα. Περιπολικά πάνω, ρε. Γελάμε για τα πράγματα δεν είναι. Η ντούκα που είναι σωστά. Αυτό που ακούσατε κάποιοι το πρωί και που ακούσατε να τσιγάρουν το κανιούς. Αυτό, αν κάνετε εσείς και να με ακούσετε, αυτό που ακούστηκε το πρωί από την πρόταση της εταιρείας, που τώρα και ο μέρος από τον άλλον το έχετε μεταφέρει και είπες ότι μπορεί να το γνωρίζετε, δεν χρειάζεται να κουράζεστε πάνω σε αυτό. Έγινε μια αντιπρόταση από τη μεριά του Σωματείου σε κάποια δεδομένα. Δεν θα σας τα αναλύσω ακόμα σαν για αυτή τη στιγμή, απλά τα βάλαμε στην εταιρεία. Η εταιρεία αν τα δεχτεί, τότε θα κατέβουν σε εσάς και αν τα δεχτείτε κι εσείς, τελειώνει ποτέ. Αν δεν τα δεχτείτε, συνεχίζουμε σε κάτι άλλο. Το μόνο που βάλαμε, αυτό προέχει για μας, τη βασική λογική ότι ξεκινήσαμε το να μην υπάρχουν απολυμένοι και απολύσεις και να μην δεχόμαστε, να μην δεχόμαστε τις 25 απολύσεις. Όσον αυτό μπορεί να ξεπεραστεί. Όπως το ακούσει ο καθένας δεξί, να το ολοκληρώσουμε μετά κάτι με κριτική. Εμείς είπαμε, ο αριθμός της εθελούσιας διαδικασίας που μπορεί να υπάρξει μέσα στον χώρο που θα το ανακοινώσει η εταιρεία, να περιλαμβάνεται μέσα και ο αριθμός των απολυμένων. Δηλαδή να έχουν την επιλογή και οι απολυμένοι στο θέμα της εθελούσιας με τα δύο μπόνους μισθούς και ό,τι άλλο κλπ. Αλλά επίσης εσείς βάζετε ένα θέμα ότι εμείς θέλουμε 25 να αποχωρήσουν, αν η εθελούσια φτάσει έναν αριθμό 3, 5, 15, 17, για μας εκεί κλείνει και δεν απολύεται κανένας άλλος. Αυτός είναι ο πρώτος όρος που βάζουμε για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε τη διαδικασία. Άρα λοιπόν, και αν ακόμα και οι 14 αυτοί οι απολυμένοι συνάδελφοι, αν κάποιους από αυτούς θέλουν να μπουν στο πρόγραμμα της λεγόμενης εθελούσιας ή εναπομείναντες κτλ. Που δεν θέλουν να ακολουθήσουν την εθελούσια διαδικασία, επαναπροσλαμβάνονται. Αυτό είναι τα δύο σημεία που βάλαμε απέναντι στην εταιρεία, που αυτή τη στιγμή μπαίνει στη διαδικασία να το συζητήσουν και να μας απαντήσουν. Σε αυτό το σημείο, αν υπάρχει ερώτημα από κανέναν σκετή, ο συνάδελφος ο Γιάννης. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία με λίγα λόγια. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία θέλει 25 απολύσεις είτε από τα άτομα που είναι τώρα, είτε με την εθελούσια.
Έτσι δεν είναι. Τα 25 όμως αυτά τα άτομα των απολύσεων είναι από το βοτανικό. Είναι σωστά. Από τον ίδιο χώρο. Από τον ίδιο χώρο. Μισό λεπτό. Ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Κάποιοι το την είπαν και πριν τη σκέψη. Λοιπόν, πες ότι γίνονται κάποιες εθελούσιες από εδώ πέρα. Από κάποια τμήματα. Στα οποία δεν είναι στο ίδιο τμήμα που είμαι εγώ. Δηλαδή μου λένε κύριε Καρακάση, ήταν να απολυθείτε εσείς. Έτσι, ήταν να απολυθείτε και αυτή τη στιγμή υπάρχει μία θέση να δουλέψετε βράδυ, δεν ξέρω σε αποθήκες τι και πώς. Εγώ ο Γιάννης ο Καρακάσης, μη θέλοντας να αλλάξω τη σύμβασή μου, η εταιρεία τι μπορεί να μου πει, ότι απολύεσαι και εσύ που ήσουν στους 25. Όχι. Και αυτό δηλαδή μετά μήπως αυξηθεί το νούμερο. Το 25 γίνει 27, 28, 30. Και σε αυτό ακόμα είπαμε ότι από το τμήμα αυτό που λέμε της Αλφαμπανκ, για να γίνουμε πιο ξεκάθαροι, ναι. Έχουν γίνει εθελούσιες, αλλά από εκεί που έχουν γίνει, από το τμήμα αυτό που πρέπει να παρουσιάσουν 25 άτομα κατά την λογική της εταιρείας, γιατί δεν έχουν αντικείμενο εργασίας, το πούμε έτσι, κατά τη λογική της εταιρείας, ούτε μισή. Ναι, κατάλαβα. Τι γίνεται τώρα, θα συνεχίσουμε να τους έχουμε εκεί, τι κάνουμε. Και είπαν σε αυτή την περίπτωση ότι αν αυτός ο εργαζόμενος, παίρνοντας το σημείο και όπως το λέει προβλέπει και η υπηρεσιακή μας σύμβαση, έτσι, αυτός ο εργαζόμενος μπορεί να πάει σε οποιαδήποτε άλλη θέση υπάρχει κενού εκείνη τη στιγμή, χωρίς να αλλάζει μισθολογικά και ειδικότητα. Δηλαδή, εσύ είσαι courier τώρα κάτω, στο σημείο της Αλφαμπανκ, αλλά δεν θες ούτε εθελούσες ούτε τίποτα κτλ. Αλλά αυτή τη στιγμή όμως υπάρχει ένα κενό που θα πας. Δεν θα απολυθείς, θα προταθείς. Αλλά εμένα μπορεί να με υποχρεώσει με αυτόν τον τρόπο, μη αλλάζοντας ειδικότητα. Όχι, δεν αλλάζεις ειδικότητα. Ναι, μπορεί να με υποχρεώσει χωρίς να αλλάξω ειδικότητα. Ούτε μισθολογική κατάσταση. Ναι, παιδί μου, μισό λεπτό. Να έρθω όμως να δουλεύω σε έναν άλλο τομέα. Βραδινός, μπορεί να με υποχρεώσει. Υποχρεώσει όχι. Άρα τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Εκεί υπάρχει θέμα δικό τους. Θα μας απαντήσουν, δεν ξέρω. Μήπως ξαφνικά το 25 νούμερο γίνει 26. Είναι 27, 28, 29. Λέω. Γιατί δεν λαμβάνεις και υπόψη σου ότι το 25 μπορεί να μην πηγαστεί ποτέ με τη στιγμή που είπαμε. Ναι, ρε παιδιά, είναι μια υπόθεση που κάνω έτσι. Ναι, επειδή σε όλα αυτά σίγουρα πάντα υπάρχουν κάποια κενά. Γιατί όταν είναι ένα κομμάτι να διωχτούν 25 άτομα από ένα τμήμα και όμως οι απολύσεις της εθελούσιας να είναι από όλη τη Speedex, κάπου αρχίζουν τα πράγματα και δεν ισορροπεί το ένα με το άλλο. Εκτός αν εγώ λέω κάτι λάθος, έτσι. Καταρχήν η εθελούσια είπαμε σε ποιο σημείο περιλαμβάνεται. Ναι. Δεν έχει να κάνει με λογιστήριο, με τηλεφωνικό κέντρο κτλ. Εστιάζεται σε ένα κοινό κομμάτι που αφορά courier, οδηγούς και τα λοιπά. Δεν διαφωνώ. Εγώ με λίγα λόγια να σου... Γιάννη, συγγνώμη λίγο, γιατί αυτό που είπε τώρα μάλλον δεν το κατάλαβε. Ποιο? Όχι μπορεί, δεν θα ζητήσει εθελούσια ο Παναγιώτης που είναι στο hub και είναι εσωτερικός. Οι εθελούσιες είναι μόνο από κάτω. Οδηγούς και μηχανάκια. Οδηγούς, όχι. Όχι, άκουσε το λίγο. Και αποθηκάρ. Άκουσε το λίγο. Συνοδηγούς, courier, συσκευαστές κτλ. Τι εννοούμε. Και κάτω έχετε εσωτερικούς και στο hub έχετε εσωτερικούς. Κατάλαβες Βασίλη, τι λέω. Δεν περιλαμβάνει λογιστήριο, τιμολόγηση κτλ. Άρα με λίγα λόγια, αυτό το σενάριο που λέω εγώ είναι υπαρκτό. Δεν είναι ανυπαρκτό. Είναι υπαρκτό αυτό που λέω. Υπαρκτό τι, ότι αν δεν δεχτείς... Εάν δεν δεχτώ εγώ να έρθω να δω... Λίγο. Κάνει ο συνάδελφος και την έκανε επανειλημμένα. Η ερώτηση του συνάδελφου είναι, εγώ στο αντικείμενο που είμαι η εταιρεία θεωρεί ότι δεν έχω αντικείμενο εργασίας. Άλλο το να με φέρει εδώ πέρα να δουλέψω με το ωράριό μου σαν courier με το μηχανάκι, είμαι υποχρεωμένος να το κάνω, έτσι δεν είναι. Έτσι. Υποχρεωμένος δεν ξέρω κατά πόσο όμως είμαι. Και κρατώντας τη σύμβαση που έχω, να έρθω να δουλέψω σε μια άλλη ειδικότητα. Εγώ πες ότι το λέμε τώρα έτσι, ένα σενάριο. Εγώ το αρνούμε. Ο Γιάννης το αρνούμε. Τι μπορεί να μου κάνει, μπορεί να μου πει επειδή ήσουν να είσαι μέσα στους 25, απολύεσαι και εσύ. Εμείς κάναμε αυτό. Εμείς βάλαμε θέμα ακόμα και της περιφερειακής σύμβασης που έχουν υπογράψει, που προβλέπει ότι σε περίπτωση, όπως το είπες, δεν υπάρχει αντικείμενο εργασίας αυτή τη στιγμή στον τομέα που είσαι, κτλ. Έχεις το δικαίωμα με τη σύμφωνη γνώμη του να μεταφερθείς. Δεν σ' άκουσα να μεταφορθώ. Με τη σύμφωνη γνώμη τη δική σου να μεταφερθεί σε οποιοδήποτε άλλο τομέα με την ίδια μισθολογική κατάσταση χωρίς να αλλάζει ειδικότητα, χωρίς τίποτα. Αυτό να συνεχίζει να υφίσταται και να υπάρχει. Ναι, αλλά σου λέω την περίπτωση που δεν συμφωνώ.
Να ρωτήσω λίγο κάτι. Αυτό εξηγώ, ότι αν δεν συμφωνώ, μπορεί να με απολύσει και εμένα, που είμαι μες στους 25. Όχι, εντάξει, Να ρωτήσω λίγο κάτι. Ναι, τελείωσε, εγώ με κάλυψες. Από τη στιγμή που μου λες ότι τελείωσε. Κατάλαβες τι λέω, έτσι. Έχει μια βάση αυτό. Έγινε μια κίνηση εδώ, τέλος πάντων. Καταρχήν, εγώ ξέρω να πω ότι αυτή τη στιγμή η απόφαση που πήραμε στη συνέλευση που κάναμε την προηγούμενη Κυριακή, στους 7 του μήνα, δεν έχει μπει και δεν υπάρχουν επαναλαμβανόμενες 24 ώρες από το Σωματείο. Έχει βγάλει την Ομοσπονδία και το Εργατικό Κέντρο, έτσι. Εγώ λέω ότι δεν έχει μπει σε ισχύ. Δεν έχει μπει σε ισχύ. Η απόφαση της συνέλευσης. Έτσι, λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι, από τη στιγμή που έχουν βγει απεργίες, που υπάρχουν τρεις μέρες, ας πούμε, κινητοποιήσεις, με ό,τι σημαίνει αυτό, με όποιες διευκολυνίες υπάρχουν, με ό,τι. Εμείς, γιατί αφήσαμε να φύγουν πράγματα